Γεια σας, είμαι η σεναριογράφος της ταινίας Super Story Market. Και εγώ είμαι ο σκηνοθέτης της ταινίας Super Story Market. Όχι, ξανά. Είμαστε πολύ υποτονικοί. Είμαστε πολύ υποτονικοί. Γεια σας! Γεια σας! Όχι, είναι πολύ Grinch. Super Story Market. Είμαι η σεναριογράφος της ταινίας. Είμαι ο σκηνοθέτης της ταινίας. Και στις 23 και 24 Ιουλίου, στις 9.30 ώρα, θα βρισκόμαστε στην προβολή της ταινίας στην Εξοραϊστική. Πάμε άλλη μία λίγο πιο φυσικά. Εντάξει. Και στις 23 και 24 Ιουλίου θα βρισκόμαστε στο Βόλο στις 9.30. Στην Εξοραϊστική. Μετά την ταινία θα ακολουθήσει συζήτηση. Αναφορικά με την ταινία, αλλά και με ένα πάρα πολύ σημαντικό ζήτημα που είναι η δωρεά μυαλού των οστών. Επίσης να πούμε ότι μέρος των εσόδων θα πάνε στην εθελοντική ομάδα Ανδρώνικος, οπότε είναι καλό να είστε όλοι εκεί. Σας περιμένουμε. Είδες σου κάνει το μοντάζ, ρε παιδί μου. Σ' αρέσει, τι να το πούμε άλλη μία.